Δύο απειλητικά τηλεφωνήματα που δέχθηκε χθες στο κινητό του έκαναν 64χρονο ιδιοκτήτη εργοστασίου πλαστικών να ανησυχήσει για τη ζωή του και να καταφύγει στην αστυνομία. Όπως ανέφερε, πίσω από τις απειλές φαίνεται να είναι Βούλγαρος πρώην υπάλληλος, το οποίο ζητά επίμονα να του καταβάλει ποσόν 16.000 ευρώ γιατί δεν τον δήλωσε στο Γραφείο Κοινωνικών Ασφαλίσεων ως πλεονάζον, ώστε να πάρει αποζημίωση. Ο επιχειρηματίας είπε ακόμη πως ο αλλοδαπός εργαζόταν στο εργοστάσιο του για αρκετά χρόνια και ότι παραιτήθηκε στις 19 Σεπτεμβρίου του 2013. Με βάση την καταγγελία, προχωρήσαμε στην έκδοση εντάλματος σύλληψης του συγκεκριμένου προσώπου ηλικίας 45 χρόνων. Έγιναν διάφορες εξετάσεις για εντοπισμό του. Δεν έχει εντοπιστεί. Φορά το αδίκημα της απέτησης περιουσίας με απειλές με σκοπό την κλοπή. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο αλλοδαπός έχει ήδη αναχωρήσει από την Κύπρο και γι' αυτό η αστυνομία προτίθεται να προχωρήσει στην έκδοση ευρωπαϊκού εντάλματος σύλληψής του.